Γεια σας κορίτσια, σήμερα θα σας δείξω ένα πολύ εύκολο σχεδιάκι. Παίρνουμε το μαύρο χρώμα και το περνάμε 2 στρώσεις. Το πολυμερίζουμε για 60 δευτερόλεπτα. Ύστερα καθαρίζουμε την κολλώδη ουσία με καθαρό ενόπνευμα. Βάζουμε το matte top και πολυμερίζουμε και αυτό για 60 δευτερόλεπτα. Διαλέγουμε όποιο γλιτεράκι θέλουμε. Παίρνουμε ένα λεπτό πινελάκι και βάζουμε κολλίτσες. Παίρνουμε rubber base, έχω πάρει το medium και ξανατοποθετώ πάνω στα φιλαράκια μου. Διαλέγουμε μία σκόνη και ρίχνουμε πάνω στο φιλαράκι μας. Το πολυμερίζουμε για 60 δευτερόλεπτα και βουαλά! Πώς σας φάνηκε?